Μόνος παντοδύναμος.
προσώπου πυρός, δέτε από Θεάς γυναίκες Ευαγγελίστριε, και τη Ιών είπατε, δε που παρήμων χαράς Ευαγγέλια, της Αναστάσεως Χριστού, δε που χόρευε και αγκάλου Ιερουσαλήμ, τον βασιλέα Χριστόν θεασαμένη εκ του μνήματος, ως νηφίον προερχόμενον. Ούτως απολούνται οι αμαρτωλοί από προσώπου του Θεού, και οι δίκαιοι εμφαντήκωσαν, εμμυροφόροι γυναίκες όρθρου Παθέως, επιστάσε προς το μνήμα του ζωδότου, εύρων άγγελων επί των λύκων καθήμενων, και αυτός προσεξάμενος αυτές ούτως έλεγε, τι ζητείτε των ζώντων μετά των νεκρών, τι κρινείτε των άπερτων ως τώρα, απελθούσε κηρύξατε δις αυτού μαθητές. Αυτή η μέρα είναι επίσεν ο Κύριος, αγαλιασόμεθα και φρανθόμεν εν αυτή. Πάσχα το τέπνον, Πάσχα Κυρίου, Πάσχα, Πάσχα πανσεβάσμιον ημίν ανέτεινε, Πάσχα εν χαρά αλλήλους περιπτυξόμεθα, ο Πάσχα λύτρων λύπης και γάρε κάπου σήμερον.